Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Kids Lab. Την ενότητα που όλοι αγαπάμε, γιατί μαγειρεύουμε μαζί με τα παιδιά θρεπτικά και μαγειρεύουμε και φαγητά βέβαια για τους μεγάλους, όχι μόνο για τους μικρούς μας φίλους. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα υπέροχο χούμους με φασόλια. Το χούμους είναι το πιο εύκολο, θρεπτικό και υγιεινό άλυμα που μπορείτε να έχετε στο σπίτι σας, όχι μόνο για τα σάντουιτσες και για πακέτες, αλλά και για ένα ωραίο ρεκτικό. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα θα φτιάξουμε χούμους. Δεν ξέρω αν ξέρετε τι είναι το χούμους, αλλά σε περίπτωση που δεν ξέρετε, θα μας πει η φίλη μας η Κατερίνα. Σήκω. Σηκώθηκες. Αυτό ήτανε. Τόση είσαι. Παναγία μου, φαίνεται καθόλου άνθρωπος. Ή δεν φαίνεται. Κατερίνα, χαιρέτησε λίγο να δουν όλοι τι είσαι εδώ. Μπράβο. Ωραία, λοιπόν, άκου τι θα κάνω. Θα σου φέρω αυτό εδώ για να σηκωθείς πιο ψηλά και να σε βλέπει ο κόσμος. Για σηκώ. Αυτή είσαι. Σε λίγο θα είσαι πιο ψηλή από μένα. Τι λέει? Καλά. Όλα καλά? Καλά. Η ζωή? Καλά. Έχεις βάσανα? Όχι. Προβλήματα? Όχι. Όλα καλά με τη δουλειά? Καλά. Καλά, εντάξει. Βγάζεις αρκετά χρήματα? Ικανοποιητικά, έτσι. Λοιπόν, τι είναι το χουμούς, ξέρεις? Φτιάχνει τα πορεβίτσια. Κάτι. Πολύ καλή απάντησή της. Σήμερα όμως θα κάνουμε χουμούς από φασόλια. Το χούμους ουσιαστικά είναι μια φιλοσοφία. Χούμους μπορούμε να φτιάξουμε από όλα τα όσπρια. Παραδοσιακά φτιάχνεται από τα ρεβίθια, όντως. Αλλά εμείς σήμερα θα τα φτιάξουμε με φασόλια. Φασόλια τρως? Όχι. Σήμερα θα φας. Στο υπόσχομαι. Είσαι σίγουρη πως δεν τρως φασόλια? Δεν είναι ότι τα μισά κιόλας κάνουμε το, αλλά δεν τρώω φασόλια. Δεν τρως. Σήμερα θα μου πεις ότι τα φασόλια που θα φας είναι τα πιο νόστιμα που έχεις δοκιμάσει, στο υπόσχομαι. Εντάξει. Λοιπόν, θες να κατεβείς από εδώ ή θα μείνεις εδώ? Κάτσε και καλά είσαι. Καλά θα συνεχίσω εγώ. Λοιπόν, γιατί δεν έχουμε πολλή δουλειά προς το παρόν, πρέπει να βράσουμε τα φασόλια μας. Mm-hmm. Οπότε πάω να τα φέρω από την κατάψυξη. Σε πειράζει? Όχι. Εντάξει. Ναι, να μην πειράζει. Τώρα, να σου πω, φίλη Κατερίνα, ότι σε αυτή τη συνταγή χρησιμοποιώ φασόλια χάντρες μπαρμπαστάθης. Δεν χρειάζονται μούλιασμα, καθάρισμα και πλύσιμο και είναι τόσο φρέσκα όσο τη στιγμή που κόπηκαν. Θα σου έλεγα να γεμίσει την κατσαρόλα με νερό, αλλά φαντάζομαι ότι δεν φτάνει μέχρι τον νηπτήρα, έτσι δεν είναι? Όχι. Περίμενε, γεμίζω εγώ νερό και έρχομαι. Άμα θες, μπορείς να με κοιτάς κιόλας και να μου μιλάς. Θες κάτι άλλο? Ένα χυμό, ένα τοστάκι? Όχι, καλά, ευχαριστώ. Είσαι καλά σίγουρα? Τέλεια, ωραία. Λοιπόν, βάλε με νερό. Και το μυστικό όταν βράζουμε όσπρια είναι να μην βάζουμε αλάτι όταν το βράζουμε. Το ξέρεις γιατί? Γιατί? Γιατί σκληραίνει η πέτσα και μετά δεν γίνονται ωραία. Οπότε αλάτι δεν βάζουμε όταν βράζουμε τα όσπρια μας, ρίχνουμε μόνο στο τέλος. Λοιπόν, ανοίγουμε τη συσκευασία, ρίχνουμε μέσα. Βάζουμε πάνω στη φωτιά. Εδώ. Και από τη στιγμή που αρχίζει να βράζει το νερό, αυτό είναι πολύ σημαντικό. Γιατί άμα σου πω ότι τα βράζουμε μισή ώρα, εσύ θα αρχίσει να μετράς από τώρα, που είναι λάθος. Με το που δούμε τις πρώτες μπουρμπουλίθρες, μετράμε μισή ώρα και τα φασόλια να είμαστε έτοιμα για να συνεχίσουμε τη συνταγή. Από εκεί και πέρα θέλουμε 2 με 3 λεπτάκια. Μάλιστα. Το έχεις? Λοιπόν, σε αφήνω μόνη. Γεια. Ουφ, φεύγω. Μπα, ήρθες πώς από εδώ, μα θυμήθηκες? Έχω να φτιάξω μια συνταγή, σε πειράζει? Να συνεχίσω, μπορώ ή να φύγω? Να συνεχίσεις. Ξέρεις να το φτιάξεις το χούμους, άμα ξέρεις να φύγω? Όχι. Εντάξει, να λοιπόν. Μείνεις. Ωραία, έλα να είμαστε αγαπημένοι, να μην μου κρατάς κακία, γιατί πρέπει να φτιάξουμε την πιο ωραία συνταγή που υπάρχει. Μάλιστα. Λοιπόν, άκου. Τα φασόλια μας είναι έτοιμα και τώρα πρέπει να τους σουρώσουμε. Τι δεν βάλαμε μέσα στα φασόλια καθώς τα βράζαμε? Τι δεν βάλαμε? Αλάτι είπαμε, αλάτι δεν βάζουμε ποτέ. Οπότε τα σουρώνουμε. Κάτσε να το κρατήσω αυτό, το χρειαζόμαστε. Και κοίτα πώς είναι καυτά τα φασόλια. Πρέπει όσο είναι καυτά να πάρουμε και να τα ρίξουμε μέσα στο μίξερ. Φαντάζομαι ότι άμα σου έλεγα να φας βραστά φασόλια θα μου λέγες. Πες το, μην τρέπεσαι. Μπιάξτε, θα έλεγες? Όχι, δε. Yeah, θα έκανες έτσι. Ωραία. Λοιπόν, όμως εγώ σου εγγυώμαι ότι αυτό που θα φας θα είναι καταπληκτικό. Γιατί? Γιατί πες μου τώρα, η μαμά κάνει κοτόπουλο στο σπίτι, δεν κάνει? Κάνει. Κάνει. Άμα το κοτόπουλο το φας και το βραστό, θα σ' αρέσει? Δεν ξέρω. Όχι, είναι χάλια. Το μόνο που θέλουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε λίγο λαδάκι, αλάτι, πιπέρι, λίγα μυρωδικά. Το ίδιο ακριβώς πράγμα που θα κάναμε στο κοτόπουλο, θα κάνουμε και στα φασόλια μας. Και θα δεις ότι τα φασόλια θα γίνουν πιο ωραία και από το κοτόπουλο. Ωραία. Λοιπόν, τι θα κάνουμε τώρα? Έτσι όπως είναι στο μίξερ, θα ρίξουμε όλα τα μυρωδικά μας. Αυτό τι είναι? Κίμινο.
Fight! Ποιος το πει. Ούτε το μύρισες από εκεί το κείμενο. Λοιπόν, θα ρίξουμε το κείμενο. Κάτσε να δούμε αν είσαι καλά διαβασμένη. Τι είναι αυτό? Πάπρικα. Δεν είναι πάπρικα. Ναι, τι είναι? Τσίλι. Ναι. Τι σε πιστεύω. Ωραία, είναι πάπρικα. Έχεις δίκιο. Αυτό τι είναι? Ρίγανο. Αυτό τι είναι? Μήλο. Λεμόνι είναι. Εντάξει, συγγνώμη. Σταμάτα πια να μου τη λες. Ντρέπομαι, θα σηκωθώ να φύγω. Με κοροϊδεύουν όλοι μου οι φίλοι. Λοιπόν, θα βάλω λίγο ξύσμα από λεμόνι. Θα βάλω λίγο χυμό από λεμόνι. Μη φοβάσαι, δεν πρέπει να σε κόψω. Σε προσέχω, σε αγαπάω. Δεν μπορεί να σου κάνω κακό. Λοιπόν, θα ρίξουμε και λίγο λεμονάκι μέσα γιατί μας αρέσει το λεμόνι. Θα ρίξουμε το ελαιόλαδο. Και δεν το λυπόμαστε γιατί το ελαιόλαδο έχει μόνο καλά πράγματα να μας δώσει. Εφόσον δεν το μαγειρέψουμε, άμα βάλουμε το ελαιόλαδο πάνω στο τηγάνι και το ζεστάνουμε, κατευθείαν το ελαιόλαδο έχει χάσει όλα τα θρεπτικά συστατικά. Εντάξει? Ναι. Οπότε θέλουμε να είναι ολόφρεσκο. Και έξτρα παρθένο ελαιόλαδο ελληνικό. Είναι το καλύτερο που υπάρχει στον κόσμο. Το ξέρεις, φαντάζομαι. Ναι, βέβαια. Γιατί άμα δεν είναι ελληνικό, δεν ψωνίζεις. Όχι. Μπράβο. Λοιπόν, αυτό τι είναι? Ταχίνι. Από τι φτιάχνετε? Δεν ξέρω. Ήξερες ότι είναι ταχίνι, αλλά δεν ξέρεις από τι φτιάχνει. Ποιος τις τα λέει? Λοιπόν, το ταχίνι ουσιαστικά είναι ο πολτός που παίρνουμε από το σουσάμι. Όπως ακριβώς γίνεται το φιστικό βούτυρο, που χρησιμοποιούμε φιστίκια για να γίνει, σωστά? Ναι. Το ίδιο πράγμα ακριβώς κάνουμε με το σουσάμι. Και το σουσάμι μας δίνει το ταχίνι. Επίσης, να σου πω ότι και το ταχίνι είναι superfood, είναι φανταστικό, δεν υπάρχει. Τώρα, θα αρχίσουμε να χτυπάμε το μίξερ, θα βάλουμε λίγο αλάτι και πιπέρι. Απλά δεν θα προσθέσουμε νερό προς το παρόν. Άμα δούμε ότι το μείγμα μας θα βγει πάρα πολύ σφιχτό, τότε θα προσθέσουμε λίγο νεράκι. Άμα δούμε ότι το μείγμα μας είναι εντάξει, γιατί θέλουμε να είναι άλυμα, να αλήφεται εύκολα, τότε δεν θα βάλουμε νερό. Λοιπόν, θα βάλω και πιπέρι. Δεν σας αρέσει πολύ το πιπέρι, ε? Όχι, μου αρέσει το πιπέρι. Αναβάλω μπόλικο δηλαδή. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, και χτυπάμε. Θέλεις να το κάνεις εσύ? Γύρνα το. Τώρα περιμένουμε 1-2 λεπτάκια μέχρι που να χτυπήσει καλά. Το χτυπάμε λίγο και πάμε να δούμε από γεύση πώς είναι και από σύσταση. Λοιπόν, θέλω τώρα τη βοήθειά σου. Πώς σου φαίνεται από σύσταση? Καλό είναι. Και εμένα μου φαίνεται καλό, η αλήθεια είναι. Θέλω να δοκιμάσεις κιόλας? Ναι. Πολύ ωραίο είναι. Τι θα έλεγες? Να χάσεις τη δουλίτσα σου? YouTuber θα σε κάνω, είπαμε. Δεν γίνεται. Για φάει λίγο ακόμα. Τώρα φαντάζεσαι ότι αυτό φτιάχτηκε από φασόλια? Σκέψου ότι αυτό εδώ που τρως το χούμους μπορεί να αντικαταστήσει φυστικό βούτυρο, μαγιονέζες, στήρι κρέμα, οτιδήποτε κάνεις σε σαντουίτς σου και ουσιαστικά να είναι το πιο θρεπτικό πράγμα που έχεις δοκιμάσει. Αυτό που θέλουμε όμως είναι να μην έχει κομματάκια. Θέλουμε να χτυπηθεί πάρα πολύ καλά, οπότε θα χτυπήσουμε λίγο ακόμα και θα ξαναδούμε αν χρειάζεται αλάτι, πιπέρι και λίγο νεράκι. Υπομονή. Φύγε, φύγε. Θα περιμένω εγώ υπομονετικά. Μπορείς να φύγεις. Και το χούμους μας είναι έτοιμο. Σε αυτό το σημείο πρέπει να δούμε άμα χρειάζεται παραπάνω νερό. Ήρθες. Όταν το κάνεις εσύ ήταν καλύτερο. Ναι, εντάξει λοιπόν. Σε αυτό το σημείο πρέπει να αλέξουμε άμα χρειάζεται περισσότερο νερό ή όχι. Σε περίπτωση που χρειάζεται και άλλο νεράκι προσθέτουμε, σε περίπτωση που δεν χρειάζεται δεν προσθέτουμε. Και τώρα ήρθε η ώρα να κάνουμε δύο διαφορετικά σέρβις, αγαπημένη Κατέρινα. Μάλιστα. Θα κάνουμε σέρβις για τη μαμά και τον μπαμπά και σέρβις για την αδερφή σου. Μάλιστα. Δύο διαφορετικοί τρόποι. Ο πρώτος τρόπος ποιος θες να είναι, για τη μαμά και τον μπαμπά ή για την αδερφή σου? Για την αδερφή μου. Α, όντως. Προηγείται η αδερφή. Λοιπόν, άκου να δεις τι θα κάνει. Θα σου δώσω μια πολύ καλή εναλλακτική για να μπορέσεις να κάνεις στο σχολείο. Η μαμά σου κάνει όλη την ώρα σάντουιτς για να πάρεις μαζί σου στο σχολείο, σωστά? Σωστά. Από αυτά τα σάντουιτς μερικές φορές είναι και βαρετά. Πόσο πια να φας μαγιονέζα με τυρί και ζαμπόν? Έτσι δεν είναι? Σήμερα θα κάνουμε κάτι πολύ ιδιαίτερο. Έτσι όπως είναι, θα ανοίξουμε το ψωμάκι μας εδώ. Εδώ και εδώ. Δικά σου είναι, εσύ θα φτιάξεις συνταγή. Περίμενε. Εδώ. Τέλεια. Και θα λείψει από την κάτω πλευρά λίγο χούμους. Πάρα. Δεν το λυπάσαι. Βάλε μπολικό, είναι θρεπτικότητα. Δεν είναι σαν μαγιονέζα, δεν έχει θερμίδες, έχει μόνο καλά συστατικά. Έχει καλά λιπαρά, πρωτεΐνη, έχει πάρα πολύ θρεπτικά συστατικά και πάρα πολλές βιταμίνες και φυτικές ίνες. Βάλε κι άλλο, μην το λυπάσαι. Πρέπει να χρησιμοποιήσεις και τα δύο τα χέρια στη μαγειρική, να το ξέρεις. Μην το αλήφεις. Ρίξε λίγο ακόμα. Άνα. Ρίξε λίγο ακόμα και από την άλλη πλευρά. Μπράβο. Φτάνει. Ένα απαλό άλμα. Κάντο μία έτσι. Κοίτα. Ταπ. Μία φορά κάθε φορά θα τα κάνεις. Αυτό ήταν. Το βλέπεις? Πάμε και στο άλλο δίπλα.
Εδώ. Τέλεια. Πάλι άλλη μία κουταλιά και μετά άλλη ψέτο. Πρέπει να πεις στη μαμά ότι δεν θέλω να τρώω άλλο χαζομάρες. Θα μου κάνεις καλό φαγητό να παίρνω μαζί μου στο σχολείο, γιατί θέλω να μεγαλώσω να γίνω 3 μέτρα. 3 μέτρα δεν μπορείς να γίνεις. Ούτε ο αντιντοκούμπο δεν είναι τόσο. Πώς είναι ο αντιντοκούμπο, ξέρεις? Όχι. 2,14 νομίζω ή 11. 2,11. Εντάξει, θα ψηλώσει λίγο ακόμα. Λοιπόν, άρα βάλαμε το χούμους. Μετά θέλω να μου βάλεις από 2 φέτες γαλόπουλα πάνω από το χούμους. Έτσι. Εγώ θα την έβαζα έτσι, κοίτα. Μία εδώ και μία εδώ, έτσι λίγο πιο ρουστικ. Πιο όμορφο, δεν είναι έτσι? Mm-hmm. Για βάλε και τη μία εκεί. Μπράβο. Και την άλλη δίπλα. Τέλεια. Λοιπόν. Και τώρα έχω επιλογές εδώ πέρα. Τα ντοματίνια σου αρέσουν καθόλου? Πολύ. Πάρα πολύ. Από το 1 στο 10 πόσο πολύ? 10. 10. Να τα κόψω έτσι, φέτες ή στη μέση. Έτσι. Έτσι. Είναι έτσι. Βλέπεις. Τα ντοματίνια όμως για να τα προσθέσουμε σε μια τέτοια συνταγή, να ξέρεις, πάντα πρέπει να τους δώσουμε λίγο γεύση. Και η γεύση έρχεται πάρα πολύ απλά. Απλά πράγματα. Πες τη μαμά λίγο να ασχοληθεί ελάχιστα παραπάνω με το φαγητό που θα σου βγάλει και θα δεις στο τέλος ότι πραγματικά θα αποζημιωθείς και εσύ και η μαμά. Ρίχνουμε τα ντοματίνια μέσα σε ένα μπολάκι εδώ και θα ρίξω ελάχιστο πιπέρι, ελάχιστο αλάτι και ελάχιστο λάδι, λαδάκι. Τώρα, πολύ απλά, πάρ' τα ντοματίνια και μοίρασέ τα. Λίγα εδώ, λίγα εκεί. Μπράβο. Α, είσαι πολύ γρήγορη. Δεν μπορώ να σε φτάσω. Ευχαριστώ. Ηρωνικά το είπα. Κι εγώ. Ευχαριστώ. Πάνε καλό. Μετά από αυτό το γύρισμα θα με κοροϊδεύουν όλα, το ξέρεις. Δεν πειράζει. Εγώ θα σου κάνω κανάλι στο YouTube όμως. Τι θα έχουμε μαγειρική, μόδα, τι άλλο. Ναι. Βάλει την όλη, άμα τι είναι, την ντοματούλα, τι να την κάνουμε, την πετάξουμε. Για πες τι άλλο θα έχουμε στο κανάλι μας στο YouTube. Μαγειρική. Ε. Μαγειρική. Άλλο. Τι άλλο. Δεν θα δεις και λίγο μόδα, ας πούμε. Ναι. Λίγο. Λίγο. Όχι πολύ. Λοιπόν, τελειώσαμε και την ντοματίνια. Θα βάλουμε και λίγο σπανάκι, έτσι να είναι πιο όμορφο. Το σπανάκι είναι φανταστικό. Να το τρώω σκέτο. Εγώ τις σαλάτες μου τις κάνω με σπανάκι γιατί είναι θρεπτικότατες και μας δίνει αυτή την αίσθηση του κρούτσου κρούτσου που κάνει το φαγητό μας πιο νόστιμο. Τώρα, θα κλείσω εγώ το δικό μου και εσύ το δικό σου. Έπεσε ένα ντοματίνι. Δεν πειράζει, το βάλα μέσα. Για κλείσει και εσύ. Πέσουν όλα κάτω. Δεν πειράζει, θα τα ξαναβάλουμε. Α, αυτή είσαι. Τώρα, αυτό που θέλω είναι να πάρεις και να δοκιμάσεις. Όλο αυτό το πράγμα. Τι θα κάνουμε, όχι, να το φάω, αλλά χωράει. Όσο μπορείς. Μην τρέπεσαι. Απ' τη μέση υπάρχει. Βρε αθέο φόβη. Εντάξει, πες είναι ωραίο. Ωραίο είναι. Λοιπόν, αυτή είναι η εναλλακτική για την αδερφή. Πάμε να κάνουμε και μία εναλλακτική για τον μπαμπά και τη μαμά. Θα πάρουμε ένα ξύλο κοκκρής. Το βλέπεις? Πολύ καλό είναι, μπράβο. Είδες, σου το είπα. Βγήκε, βγήκε. Έχω ετοιμάσει καροτάκια και αγκουράκια. Έχω ετοιμάσει, βασικά έτοιμα τα πήρα, λίγα κρετσίνια και αυτό που θα κάνουμε είναι να ρίξουμε το χούμους μέσα. Το χούμους εντωμεταξύ μπορούμε να το αποθηκεύσουμε στο ψυγείο για μέρες, δεν έχει κανένα πρόβλημα. Οπότε, αντί για να κάνουμε ιδιαίτερες σάλτσες, ιδιαίτερα πράγματα και το ένα και το άλλο, ετοιμάζουμε λίγο χούμους και οποιαδήποτε στιγμή χρειαζόμαστε ένα γρήγορο dip, είναι έτοιμο. Και επαναλαμβάνουμε, το μυστικό σε αυτό το dip είναι ότι είναι θρεπτικότατο. Κοίταξε τώρα τι θα κάνω. Βάλουμε εδώ. Και άμα το έβγαζες αυτό στη μαμά και στον μπαμπά και τους έλεγες για βραδινό, σας έχω βάλει λίγο χούμους με λίγα λαχανικά και λίγα κρετσίνια, θα είχαν τρελαθεί. Το κόνσεπτ ποιο είναι? Παίρνεις, βουτάς και τρως. Βουτάς. Πολύ καλό. Έχεις γίνει ενήλικη τώρα πια. Αυτά εδώ τώρα είναι ενήλικες. Πολύ ωραία είναι. Πολύ ωραία. Άρα πάρε εσύ αυτό. Θα πάρω κι εγώ το σάντουιτς. Γιατί μου αρέσει να σου πω την αλήθεια. Και πάμε να χαιρετήσουμε τον κόσμο. Κόσμο γλυκέ του YouTube. Μην ξεχάσετε να κάνετε τι. Like, share, subscribe. Ωραία, να καταπιώ. Γεια. Και να πατήσετε το κουδουνάκι για τις ειδοποιήσεις στα καινούργια βίντεο. Ναι, θες να κάνουμε κανάλι στο YouTube ή όχι? Θέλω. Άμα θέλετε να κάνουμε κανάλι στο YouTube, γράψτε από κάτω comment και μόλις κάνετε το χούμους να μας πείτε. Τι άλλο? Αυτά. Γεια. Θα μου δώσεις ένα φιλάκι. Μουα.